Γεια σας. Σήμερα θα δούμε μια συνταγή πώς μπορούμε να κάνουμε πτυφουράκια. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι τα εξής: βούτυρο, άχνη ζάχαρη, λίγο γάλα, αλεύρι και βανιλίνη. Πάμε να ξεκινήσουμε. Θα ρίξουμε το βούτυρο μαζί με την άχνη και θα τα χτυπήσουμε για περίπου 5 λεπτά. Λοιπόν, χτυπάμε το βούτυρο με τη ζάχαρη όπως είπαμε. Θέλουμε περίπου στα 5 λεπτά για να αφρατέψει. Σε 5 λεπτάκια περίπου θα είναι έτοιμο και το ξαναβλέπουμε. Λοιπόν, έχει αφρατέψει το βούτυρο και θα ρίξουμε τώρα σιγά σιγά το γάλα. Σιγά σιγά θα ρίχνουμε το γάλα. Λίγο και πάλι. Ωραία, το ρίξαμε όλο το γάλα. Θα χτυπήσουμε άλλα 2-3 λεπτά και μετά θα ρίξουμε το αλεύρι. Λοιπόν, εδώ είναι το βουτυράκι μας έτοιμο. Ωραίο φρατεμένο. Και πάμε να ρίξουμε το αλεύρι. Το ρίχνουμε όλο. Ωραία, εδώ είμαστε. Έτοιμο. Λοιπόν, παίρνουμε μια σακούλα με ίσιο κορνέ, αυτός είναι νούμερο 16. Σακούλα με ίσιο κορνέ, νούμερο 16. Λοιπόν, ένα σχηματάκι είναι στρογγυλό. Μπορούμε να κάνουμε και μακρόστενο. Και μπορούμε να κάνουμε και μισοφέγγαρο. Τώρα τι μπορούμε να κάνουμε και σχέδιο αν θέλουμε πάνω με λίγο μείγμα από αυτό που μας έχει. Βάζουμε λίγο μείγμα εδώ. Αραιώνουμε με λίγο γάλα. Ωραία. Και τώρα βάζουμε λίγο κακάο. Εντάξει. Βάζουμε από αυτό το μείγμα μας. Και τώρα μπορούμε να κάνουμε σχεδιάκια. Και στο στρογγυλό. Ωραία. Και πάμε να ψήσουμε στους 160 βαθμούς. Λοιπόν, 20 λεπτά θέλουν ψήσιμο. Είναι έτοιμα. Λοιπόν, αφού έχουν κρυώσει, μπορούμε είτε να τα κολλήσουμε με νουτέλα, με μαρμελάδα, με οτιδήποτε θέλουμε. Μπορούμε επίσης να τα βάλουμε και σκέτα.
Ό,τι θέλουμε κάνουμε. Ό,τι μας αρέσει. Είναι ωραία, τραγανά, αφράτα και πολύ νόστιμα. Σας εύχομαι καλή επιτυχία.